Ναι, σήμερα παίζουμε Minecraft στο Liveboat server και μόλις αρχίσει το game. Γι' αυτό πάμε! Sorry που δεν έδειξα πριν τίποτα, τέλος πάντων ή κάτι τέτοιο. Πάμε απλά. Παίζουμε ένα game εδώ πέρα της προκοπής. Οπότε κάτσε να πάω εδώ μέσα. Check, yay! Wow. Θα πάρω φαγητό, πάρτε και φαγητό. Πάρτε και ένα δεύτερο. Τώρα κάνω ρεκ με άλλο πρόγραμμα, με το Easy Screen Recorder, γιατί το Mobizen, είδα στο προηγούμενο βίντεο, μου κόλλαγε πάρα πολύ. Ναι, μου κόλλαγε πάρα πολύ και η φωνή μου δεν ακουγόταν τόσο καλά. Γάμο το. Ωραία. Τέλεια. Πήρα φορεί και αυτό. Ωραία. Προχωράμε. Ένα λεπτό για να κάνω τις αλλαγές. Ωραία. Και τώρα πάμε με Diamond Sword. Πάμε σε αυτό εκεί το σπίτι, τέλος πάντων. Ναι. Τον κάτσε να κρατάω καλά το σπίτι. Καλύτερα. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε βολτίτσα. Αυτό δεν έχει πορτεριά. What? Προβαίνω, όχι. Γιατί? Ο Χαμάν έχει Diamond Sword και εγώ έχω Gold Sword. Την έκατσα. Θα μου τσακίσει. Γαμώτο. Σταμάτα. Φύγε. Θα χάσω. Τέλεια. Οκ. Πάμε καινούριο. Δεν πειράζει. Ναι, συνεχίζουμε. Και λίγο περίεργος χώρος. Αλλά τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Είμαι λίγο... άρχισε. Γι' αυτό είμαι λίγο... σε αυτό που παιχνίδι. Φέρτε τις μπότες, φέρτε το ψωμί. Φέρτε να ανακάψω κανέναν. Πάμε. Πού τις βάζω? What? Μη τι έχω χαζέψει. Πάμε. Πού να πάμε? Γιατί σκύβω? Πάμε εδώ πάνω. Καλά, θα πέσω στο μπέρι. Γιατί ρε φίλε? Νομίζω θα πέσω. Πάμε εδώ. What? Baby. Έλα εδώ ρε. Θα κάψω. Τι είναι αυτό? Chest. Yes, διαμάντι. Μου πεις τι να το κάνω, απλά φέρω αυτό. Αυτά. Το μεταξύ δεν φαίνονταν τίποτα. Chest. Πήρε Diamond Sword. Πήρα Stone Sword. Αυτό θα πάρω.
Όχι, όχι, όχι. Πέρα αυτά. Οκ, πού πήγανε? Γιατί δεν τα πήρε? Δεν μου το παίρνει για κάποιο λόγο, ρε φίλε. Α, τώρα τα πήρε. Α, ναι, δεν μπορώ να δώσω την πηξίδα. Καλά. What? Τι παίζει με αυτό το map, είναι περίπλοκο και περίπλοκο. Και δεν ξέρω και που πάω. Γι' αυτό κάτσε, θα πάω από εκεί. Μιτζή. Α, ένα τσένο λέω καλά. Α, όχι. Τι στο κάνω. Τι. Θέλω από την τύφλα μου εδώ μεταξύ. Έχω καταφέρει να ζήσω αρκετά. Μην το κουρσουζέψω καλύτερα. Απλά προχωράμε. Από εδώ. Ωχ. What? Να βρω. Μην τρόμαξα. Έλα εδώ. Άνοιξε. Δεν παίζει τώρα. Γιατί ρε φίλε μου? Γιατί? Εντάξει, δεν θα ανοίξει. Wow. Γιατί με το κάνει τόσο το φίλε? Πάμε. Δεν πήρα. Α. Τι άλλο έχει? Και φέρω άλλο ένα. Πάμε. Δεν. Οκ, τώρα μια χαρά. Όλα είναι τέλεια. Το καλύτερο μάτς που έχω παίξει. Και αυτό θα ανταμευθεί με ένα tag live στο τέλος του βίντεο. Όχι τώρα στο τέλος του βίντεο. Μάλιστα, καλά ακούσατε, στο τέλος του βίντεο. Chest! Νομίζω το έχω πάρει. Α! Άντε για! Άντε για! Δεν έχει κάτι άλλο πίσιμο. Νομίζω από ότι είδα. Όχι, φέρε και αυτά, φέρε και αυτά. Και τώρα προχωράμε για άλλα. Άντε για! Μια χαρά του πάω και όπως ξαναλέω ότι αυτό θα μπει στο τέλος, επειδή δεν θέλω τίποτα. Θέλω κάτι. Θα έχω ντρε. Έχω χάσει κάθε επικοινωνία με τους άλλους. Και άλλο chest. Αλλά δεν βρίσκω κανένα, τι να το κάνω. Με φοβούνται. Και καλά. Μιλάμε τώρα.
άλλο chest. Καλό. Εντάξει, φεύγω. Πού πήγε? Γιατί δεν μου πήρε το diamond sword, το gold sword, golden sword. Μίστο. Γιατί φέρει το... Μην το πάσει πάλι πίσω. Εντάξει. Τώρα άντε για να δω ποιος θα μου το... Αυτό. Αυτά έχει. Ωραία. Πάμε. Άμα καταφέρω και ζήσω αυτό το επεισόδιο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα κάνω πάρτι. Θα είναι χέρι. Μπαμ! Λάβα. Deathmatch starting. Τι λέει ρε φίλε? Πω! Deathmatch! What the... Γαμό! Καλά κρατήθηκα μέχρι εδώ guys. So αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Και για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο, κάντε ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αυτά.